Αν σας έλεγε κάποιος, ποιο θα ήταν το ιδανικό μπραντ για τη Λάρισα, για παράδειγμα, που φιλοξενεί και το συνέδριο, θα μου πείτε, μπορεί να προκύψει μέσα από την κουβέντα αυτών των ημερών, των ημερών του συνεδρίου. Κοιτάξτε, το θέμα του μπραντ είναι πολύπλοκο. Δηλαδή, καταρχάς, συνήθως δεν είναι ένα. Δηλαδή, αυτό που λέμε εμείς είναι μια πόλη έχει πολλές ταυτότητες, αλλά μέχρι τρεις μπορεί να προβάλλει. Υπάρχει για να μην μπερδεύει. Ναι, γιατί μετά δημιουργείται σύγχυση. Ναι. Υπάρχει, ας πούμε, π.χ. περισσότερη τη Λάρισα την ξέρουν στην πρωτεύουσα του καφέ στην Ελλάδα, που εμείς το αξιοποιούμε αυτό, δεν έχουμε πρόβλημα. Έχει μια παράδοση στον αθλητισμό με την ΑΕΛ και επίσης και στον πολιτισμό με το ΔΠΘ αλλά και με άλλους φορείς. Αυτά όλα υπάρχουν και αξιοποιούνται. Υπάρχουν πόλεις που δεν έχουν τίποτα και ξεκινάνε από το μηδέν να διαμορφώσουν μια ταυτότητα. Από εκεί και πέρα, εμείς αυτό που είδαμε είναι ότι είναι μια πολυσύνθετη ιστορία, αλλά πού καταλήγει. Καταλήγει στο ότι η πόλη έχει φοβερή δυναμική, η γεωγραφική θέση της είναι ιδανική, είναι στο κέντρο της Ελλάδας, αλλά πρέπει να γίνει ένα άνοιγμα. Γι' αυτό και το σλόγγαν, ας πούμε, είναι η ανοιχτή πόλη. Δηλαδή, οι άνθρωποι, γενικά η πόλη, ας πούμε, έχει τόσα πλεονεκτήματα που θα έπρεπε να τα προβάλλει δυνατότερα. Άρα πρέπει να κάνει γι' αυτό και το, ας πούμε, αυτό λέμε, από την εσωστρέφεια στην ανοιχτή πόλη. Άρα εκεί επικεντρώσαμε και στην ουσία αυτό που μένει και είναι και ελεύθερο διαθέσιμο στο διαδίκτυο να δει κανείς είναι τα 7 πακέτα, όπως τα λέμε, προώθησης, που είναι, αν θυμάμαι καλά τώρα, πολιτισμός, είναι μέσα τουρισμός, επιχειρηματικότητα, πάντως, κοιτάξτε, υγεία. Κοιτάξτε τώρα πόσο κρίμα είναι που συζητούμε τόσα χρόνια για το αρχαίο θέατρο. Ναι. Ένα από τα ελάχιστα μέσα στον αστικό ιστό μιας πόλης και το μοναδικό σε τέτοιου μεγέθους πόλη που ακόμη συζητούμε για το ποιος θα συνεχίσει τη χρηματοδότηση, για το κομμάτι που θα φύγει των κτηρίων μπροστά και θα δημιουργηθεί μια πλατεία, άρα θα είναι καλύτερα επισκέψιμο σε πολλά επίπεδα και όλα αυτά, ακόμη αυτά συζητιούνται. Το λέω, μάλλον ολοκληρώσε και θα πω μετά, γιατί είχαμε την κουβέντα αυτή με την Άννα τη Βαγιανά χθες βράδυ. Ναι, θεωρώ ότι, εντάξει, καταρχάς πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Δηλαδή, παρόλο το γενικό πλαίσιο, βλέπουμε ότι και από το 12 που έγινε το πρώτο συνέδριο στο Βόλο, τα πράγματα έχουν, σε αυτό το τομέα έχουν προχωρήσει και στην Ελλάδα. Δηλαδή, πολλοί οικισμοί, μικρές και μεσαίες πόλεις έχουν πάρει πρωτοβουλίες που και εμείς ήδη τα γνωρούσαμε. Εγώ εντυπωσιάστηκα από το εύρος, το φάσμα των περιλήψεων που μας ήρθανε. Περισσότεροι δήμοι ενδιαφέρονται, δηλαδή τότε είχαν ενδιαφερθεί η Κοζάνη και η Λάρισα και εκεί κάναμε τα πρώτα σχέδια, αλλά νομίζω πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι ότι σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, ίσως και λόγω της κρίσης παίρνονται κάποιες πρωτοβουλίες και βλέπουμε κάποια αποτελέσματα. Πρέπει να έχουμε υπομονή πάντως. Κάποια πράγματα στην Ελλάδα κινούνται γρήγορα, ας πούμε το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το Κέντρο Πολιτισμού, σε χρόνο ρεκόρ. Όλοι τρέμουν τι θα γίνει από εδώ και πέρα που πέρασε στα χέρια του κράτους. Του Αμβούργου, ας πούμε, έκανε τόσα χρόνια και κόστησε τόσο πολύ. Εκεί τους ξεπεράσαμε. Ναι. Και σε τοπικό επίπεδο νομίζω ότι θα βρουν το δρόμο. Αυτό λέμε εμείς, πρέπει να έχουμε υπομονή και στη σχέδιο. Αυτό είναι το βασικό. Να υπάρχει ένα σχέδιο. Αλλά ισχύει αυτό που λέω. Δηλαδή, τώρα που πέρασε στα χέρια του κράτους, όλοι λένε τι θα γίνει. Έτσι. Θέλω και εκεί να είμαι αισιόδοξο, εντάξει, ότι θα τα καταφέρουμε. Μακάρι, αλλά. Τώρα, να πούμε ότι δεν θα είστε μόνο κλεισμένοι, όπως είπαμε, στο Μιλού του Παπά. Από χθες ξεκίνησαν εκδηλώσεις με αυτή την έκθεση που εγκαινιάστηκε. Και σήμερα θα εγκαινιάσω και εγώ μια έκθεση των οικαστικών σε συνεργασία με τους αρχιτέκτονες. Ένας στόχος ήταν η συνεργασία με φορείς της πόλης. Mm-hmm. Αυτό το άνοιγμα, δηλαδή, είμαστε οι πρώτοι που το εφαρμόσαμε. Να σας πω, έφερα το χαρτί γιατί δεν τα θυμάμαι κι εγώ. Ναι, βέβαια, στις 8 είναι απόψε στο θέατρο του Ήλι η έκθεση που εγκαινιάζετε εσείς. Έχουμε μέχρι και η Mambaldi προσφέρουν έκπτωση στους σύνεδρους που θα έχουν συναυλία την Παρασκευή το βράδυ στο Μίλιο. Βλέπω ότι έχετε γραφίτι στο ποτάμι. Γράφιτι Σάββατο πρωί, φιλαρμονική. Ξενάγηση στο διαχρονικό. Την Κυριακή είναι η φιλαρμονική του Δήμου και ξενάγηση στο διαχρονικό. Ο γαστρονομικός περίπατος που έχει δοκιμαστεί είναι μια πολύ καλή πρωτοβουλία. Την Κυριακή και, αυτή, και η εκδρομή, ναι. Ωραία. Και η εκδρομή στο μεταξοχώρι. Ναι. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε. Πολύ καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ. Και εδώ είμαστε, να σας πω, ότι η επόμενη μέρα έχει αξία. Προφανώς, Δηλαδή, αυτό που αξίζει να κρατήσουμε. Ναι. Εμείς θέλουμε να προσκαλούμε τους κατοίκους, γιατί ακόμα και ένα σχέδιο μάρκετ να πετύχει, στηρίζεται στους υπάρχοντες κατοίκους. Και να θέλουμε να προσελκύσουμε επενδύσεις, νέους κατοίκους και τουρισμό,
αν δεν το, ας πούμε, αγκαλιάσουν οι υπάρχοντες κάτοικοι, έτσι δεν γίνεται τίποτα. Είναι ζήτημα της κοινωνίας. Θέλουμε και τη συμμετοχή των κατοίκων και οι επισκέπτες να έρθουν στη Λάρισα ή με αφορμή το συνέδριο ή με αφορμή κάτι άλλο και να αξιοποιήσουν και όλα τα άλλα που προσφέρει η πόλη και αυτά που προσφέρουμε εμείς. Και όπως είπατε, το θέμα είναι πάντα το μετά. Να. Ευχαριστούμε, κύριε Δέφνερ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.